Οι Άγιοι Επτά Πέδες, Μαξιμιλιανός, Εξακουστοδιανός, Ιάμβλυχος, Μαρτινιανός, Διονύσιος, Ιωάννης και Κωνσταντίνος έζησαν κατά την εποχή του Ρωμαίου Αυτοκράτορα Δεκίου, τον 3ο αιώνα μετά Χριστόν. Όταν ξέσπασαν διωγμοί κατά των χριστιανών στην Έφεσο, οι Επτά Πέδες μοίρασαν την περιουσία τους στους πτωχούς, εγκατέλειψαν την πόλη και κρύφτηκαν σε μία σπηλιά μέχρι να τελειώσει ο διωγμός. Έτσι, δεν θα αναγκάζονταν να αρνηθούν την πίστη τους. Όταν όμως αντιλήφθηκαν ότι οι διώκτες τους πλησίαζαν στο καταφύγιό τους, προσευχήθηκαν στο Θεό να πεθάνουν κατά την διάρκεια της νύχτας για να μην πέσουν στα χέρια τους. Ο Θεός εισάκουσε την προσευχή τους και το πρωί πράγματι δεν ξύπνησαν. Ο Αυτοκράτορας ανακάλυψε την κρυψώνα τους και διέταξε να κλειστεί με έναν μαντρότυχο η είσοδος της σπηλιάς και τα σώματα των 7 παιδών να μείνουν για πάντα εκεί κλεισμένα. Μετά από πολλά χρόνια και συγκεκριμένα το 446 μετά Χριστόν, εμφανίστηκε μία αίρεση η οποία δεν δεχόταν την Ανάσταση των νεκρών. Η αίρεση αυτή προκαλούσε μεγάλη αναταραχή και αναστάτωση στην Εκκλησία. Ο Βυζαντινός Αυτοκράτορας Θεοδόσιος ο Μικρός, βλέποντας την αναστάτωση αυτή, δεν ήξερε τι να κάνει. Όμως δεν απελπίστηκε, αλλά παρακαλούσε το Θεό να του φανερώσει τον τρόπο διάλυσης της αίρεσης. Ο Κύριος δεν παρέβλεψε τα δάκρυα του Αυτοκράτορα και ικανοποίησε το αίτημά του με τον ακόλουθο τρόπο. Ο ιδιοκτήτης του χώρου, στο οποίο βρισκόταν το σπήλαιο των Αγίων 7 Πέδων, θέλησε κατά τον καιρό εκείνο να χτίσει μαντρί για το κοπάδι του. Έτσι λοιπόν, παίρνοντας επί 2 ημέρες πέτρες από τον μαντρότυχο του σπηλαίου για να οικοδομήσει το μαντρί του, ανοίχτηκε η είσοδος του σπηλαίου αυτού. Τότε ακριβώς, με προσταγή του Θεού, αναστήθηκαν οι Άγιοι 7 Πέδες που είχαν πεθάνει μέσα στο σπήλαιο αυτό και συνομιλούσαν μεταξύ τους σαν να ξύπνησαν μόλις από το βραδινό ύπνο τους. Τα σώματά τους δεν είχαν αλλοιωθεί στο παραμικρό και τα ενδύματά τους δεν είχαν φθαρεί από την υγρασία του σπηλαίου, αν και είχαν περάσει 194 χρόνια. Οι Άγιοι 7 Πέδες, θεωρώντας ότι απλά ξύπνησαν μετά το βραδινό ύπνο τους, είχαν έντονο στη μνήμη τους το γεγονός ότι ο Δέκιος ζητούσε να τους τιμωρήσει. Συγκεκριμένα, ο Μαξιμιλιανός έλεγε προς τους άλλους: «Και αν συλληφθούμε, αδελφοί, ας σταθούμε γενναίοι και να μην προδώσουμε την ευγένεια της πίστης μας. Εσύ, αδελφέ Ιάμβλυχε, πήγαινε να αγοράσεις ψωμί, αλλά περισσότερους από χθες που μείναμε σχεδόν νηστικοί. Επιπλέον, προσπάθησε να μάθεις τι σκέφτεται για εμάς ο Δέκιος». Όταν λοιπόν ο Ιάμβλυχος πήγε στην πόλη, είδε στην πύλη το σημείο του Σταυρού. Το γεγονός αυτό του προκάλεσε έκπληξη και θαυμασμό. Βλέποντας δε το Σταυρό και σε άλλους τόπους, καθώς επίσης και τα κτίρια να διαφέρουν από εκείνα που ήξερε και τους ανθρώπους επίσης κάπως διαφορετικούς, νόμισε ότι βλέπει όραμα. Πήγε στο φούρνο και πήρε ψωμί και αφού έδωσε τα χρήματα που έπρεπε, έσπευδε να επιστρέψει στο σπήλαιο. Ενώ λοιπόν ετοιμαζόταν να φύγει, είδε τους αρτοπόλες να δείχνουν ο ένας στον άλλο το ασημένιο νόμισμα, να κοιτάζουν προς αυτόν και να λένε ότι αυτός βρήκε κάποιο θησαυρό, αφού το νόμισμα που τους έδωσε για το ψωμί είχε στην επιφάνειά του τυπωμένη την εικόνα του Δεκίου. Μετά από το γεγονός αυτό, ο Ιάμβλυχος τρόμαξε πολύ και έμεινε άφωνος, νομίζοντας ότι αυτοί τον αναγνώρισαν και θα τον συνελάμβαναν για να τον παραδώσουν στον Αυτοκράτορα Δέκιο. Έπεσε λοιπόν στα πόδια τους και τους παρακαλούσε λέγοντας: «Σας παρακαλώ, κύριοι μου, έχετε στα χέρια σας το αργύριό μου, πάρτε πίσω και το ψωμί, μόνο αφήστε με να φύγω». Οι αρτοπόλες του απάντησαν: «Δείξε μας το θησαυρό που βρήκες και δώσε και σε μας μερίδιο από αυτόν, αλλιώς θα σε σκοτώσουμε». Και συγχρόνως με τα λόγια αυτά του πέρασαν αλυσίδα στο λαιμό και τον οδήγησαν στον Ανθίπατο προς ανάκριση. Εκείνος, μόλις τον είδε, του είπε: «Πες μας, ναι, πώς βρήκες το θησαυρό, πόσος είναι
και πού βρίσκεται? Ο Άγιος του απάντησε: Εγώ δεν βρήκα ποτέ κανένα θησαυρό. Το νόμισμα που έδωσα στους αρτοπόλες το είχα από τους γονείς μου. Δεν ξέρω λοιπόν τι συμβαίνει με μένα τώρα. Ο Ανθίπατος τότε τον ρώτησε. Από ποια πόλη είσαι? Ο Ιάμβλυχος απάντησε. Από αυτήν, αν αυτή είναι η Έφεσος. Ύστερα από αυτά, ο Ανθίπατος είπε: Ασεβέστατε, το νόμισμά σου με την επιγραφή του μαρτυρεί ότι τυπώθηκε πριν από 200 χρόνια επί αυτοκράτορα Δεκίου και εσύ, όντας νεότερος, προσπαθείς να μας εξαπατήσεις. Τότε ο Ιάμβλυχος έπεσε στα πόδια του Ανθιπάτου και είπε: Σας παρακαλώ, κύριοι μου, πέστε μου, πού είναι ο Δέκιος ο βασιλιάς που ήταν στην πόλη αυτή? Εκείνοι του απάντησαν: Κατά τους παρόντες χρόνους δεν υπάρχει βασιλιάς Δέκιος. Αυτός βασίλευσε πριν από πολλά χρόνια. Τότε ο Ιάμβλυχος είπε: Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, κύριοι μου, εκπλαγήκατε. Πλην όμως ακολουθήστε με να πάμε στο σπήλαιο και ίσως από τα σημεία που θα δείτε θα διαπιστωθεί η αλήθεια των λόγων μου. Εγώ πράγματι ξέρω ότι φύγαμε από την πόλη εξαιτίας του Δεκίου και ότι χθες, ερχόμενος να αγοράσω ψωμί, είδα ότι ο Δέκιος εισήλθε στην πόλη αυτή. Και πράγματι, ακολούθησαν τον Άγιο μέχρι το σπήλαιο, ο Ανθίπατος, ο επίσκοπος Μαρίνος και πολύς λαός. Πρώτος μπήκε στο σπήλαιο ο Ιάμβλυχος. Έπειτα μπήκε ο επίσκοπος, ο οποίος είδε ένα κυβότιο σφραγισμένο. Το κυβότιο αυτό το είχαν τοποθετήσει εκεί εκείνοι, οι οποίοι είχαν αποσταλεί εκεί από το Δέκιο για να φράξουν την είσοδο του σπηλαίου. Μέσα στο κυβότιο υπήρχαν μαρμάρινες πλάκες, στις οποίες ήταν γραμμένα τα ονόματα, αλλά και τα περιστατικά σχετικά με τους Αγίους. Όταν λοιπόν άνοιξαν το κυβότιο και βρήκαν τις μολύβδινες πλάκες, ένιωσαν όλοι τους απερίγραπτη έκπληξη από το θαυμαστό αυτό γεγονός. Αμέσως δε τότε προχώρησαν στα ενδότερα του σπηλαίου, όπου βρήκαν τους Αγίους. Οι Άγιοι τους διηγήθηκαν τα σχετικά με τους εαυτούς τους και τα κακουργήματα του Δεκίου εις βάρος των χριστιανών. Τότε ο Ανθίπατος και ο επίσκοπος Μαρίνος γνωστοποίησαν τα θαυμαστά αυτά γεγονότα στον αυτοκράτορα Θεοδόσιο. Εκείνος δοκίμασε απέραντη χαρά για όλα αυτά και έσπευσε αμέσως στην Έφεσο. Εκεί βρήκε τους Αγίους 7 πέδες στη σπηλιά τους. Η αγαλίαση και η χαρά του ήταν απερίγραπτη, αφού ο Κύριος έδειξε σε αυτόν οφθαλμοφανώς την Ανάσταση των νεκρών. Ενώ δε ο αυτοκράτορας Θεοδόσιος συνομιλούσε με τους Αγίους, καθώς επίσης οι επίσκοποι και άλλοι άρχοντες, οι Άγιοι νίσταξαν λίγο και έτσι, μπροστά σε όλους, ξάπλωσαν και κοιμήθηκαν, αλλά αυτή τη φορά τον πραγματικά αιώνιο ύπνο. Θείο πνεύματι αυθαρτιστέντες πολυχρόνιον ηνίσαν ύπνον η εν Εφέσω επτάριθμοι μάρτυρες και αναστάντες πιστούς εβεβαίωσαν την των ανθρώπων κοινήν εξ Ανάστασιν, όθεν άπαντες συμφώνως τούτους τιμήσομεν, δοξάζοντες Χριστόν τον πολυέλε.